Λίμνη. Στο Καζάρωμα πήγαμε για καφεδάκι. Και τώρα είπαμε να τραβήξουμε και ένα autovlog που είχαμε πει. Τώρα που κατεβαίνουμε προς τα κάτω. Εδώ είμαστε με παρέα. Για δείτε τώρα εδώ λίγο Λίμνη. Δεν ξέρω, για πείτε άμα θα σας αρέσει κιόλας να τραβάμε autovlog γενικά. Ήρθε κανένας που γυρίσει? Όχι. Να τραβάμε γενικά κανένα autovlogάκι. Γενικότερα θα τραβήξουμε κάποια πλάνα τώρα, να δούμε και πώς θα βγει. Τώρα θα το βλέπετε σιγά σιγά το... Και λογικά θα ανέβει. Ναι, τώρα ναι, θα τραβάμε σε διάφορα μέρη πλάνη. Τώρα εδώ το σε πλάνο, διάφορα μέρη. Τώρα είμαστε πάνω στα καλύβια, όσοι ξέρουν, όσοι είναι από Καρδίτσα. Και κατεβαίνουμε προς Καρδίτσα τώρα. Δείτε εδώ λίγο το τοπίο γύρω γύρω. Για όσοι δεν είστε από εδώ. Εδώ είναι από τα γνωστά μέρη της Καρδίτσας για... Εδώ στη Λίμνη πάνω βασικά, Λίμνη Πλαστήρα. Και να μην είστε από εδώ πάλι θα ξέρετε. Εδώ και η Θεσσαλία είναι από τα γνωστά μέρη. Οπότε σας αφήνουμε και βλέπετε και στη συνέχεια τώρα να δούμε αν θα ξανατραβάμε autovlog, άμα σας αρέσει. Μπορούμε να κάνουμε και με το Corolla και με άλλα αμάξια, όχι μόνο με το Astra, μπορούμε και με άλλα. A few moments later. Συνεχίζουμε εδώ, κατεβαίνουμε όσο πάει. Τώρα σε λίγο θα δείτε και τη Λίμνη δεξιά. Γενικά αξίζει να έρθετε εδώ, γενικά είναι χειμώνα, καλοκαίρι είναι καλά. Χειμώνα απλά κάποιους ώρες που έχει χιόνι εδώ δεν ξέρω τι γίνεται, είναι λίγο πιο δύσκολο. Αν έχετε βέβαια κανένα 4x4 δεν μας άντε πουθενά. Δεν έχουμε και μουσικούλα τώρα βασικά γιατί θα μας κόψει το YouTube. Τώρα εδώ βλέπετε πορεία, δέντρα, ιστορίες. Τώρα εδώ δεξιά θα δείτε και τη Λίμνη τώρα, φαίνεται. Πολύ ωραίος προορισμός, παιδιά. Εδώ πέρα δεν τώρα... Δεν ξέρω τι φαίνεται. Προορίζεται τη στροφή. Εγώ κοίταγα δεξιά, έχει στροφή μπροστά. Θα φανεί εδώ τώρα πέρα. Θα φανεί εδώ μόλις στρίψουμε, θα δείτε λίγο γενικά από τοπία. Φαίνεται λιγάκι τώρα ότι φαίνεται γενικά παιδιά. Έχει πολύ κόσμο. Κυριακές δηλαδή είναι πίπα. Βέβαια έχουμε και πετύχει πιο πολύ κίνηση. Να εδώ πέρα από εδώ ό,τι βλέπετε τώρα, ό,τι θα δείτε. Γενικά εδώ Λίμνη Πλαστήρα, όπως είπα και για όσοι δεν ξέρετε, είναι από τα τουριστικά εδώ της Καρδίτσας. Να εδώ τώρα βλέπετε. Πείτε εδώ τώρα. Κόψε ρε μαλάκι σου, κοιτάς εδώ το βίντεο. Όχι ρε, δεν κοιτάω. Κοιτάει το βίντεο. Δεν κοιτάω το βίντεο ρε μαλάκι, τι έπα. Εντάξει. Λοιπόν, δείξαμε λίγο και τη Λιμνούλα. πάμε στη στροφή ευθεία. Γενικά εντάξει έχει... Πείτε άμα θέλετε να ξανακάνουμε autovlog, δείτε γενικά τώρα αν σας αρέσει. Έχει λίγο κίνηση από πίσω από ένα Mitsubishi. Πολύ δυνατό φαίνεται. Τέλος πάντων, θα κάνουμε κάποιες αλλαγές εδώ στο αμάξι. Άμα θέλετε να τα δείτε σε project και γενικά σας αρέσει λίγο η φάση autovlog, μπορούμε να κάνουμε κάτι ξέρω εγώ σε τέτοιο. Δηλαδή μικροαλλαγές, θα βάλω λάστιχα, αναρτήσεις, τέτοια πράγματα τώρα. Οπότε άμα θέλετε να δείτε, το μεταξύ όλους πανέφηκε εδώ πάνω. Άμα θέλετε να δείτε καμιά αλλαγή που θα γίνει, φημέ πως μπαίνουνε, άμα μπορέσω να τραβήξω θα πάω να τα περάσω, αλλά αυτά από Σεπτέμβριο θα γίνουνε. Και τώρα πάμε και διακοπές. Έρχεται και το project. Κάτι θα το κόψουμε αυτό τώρα. Δεν ξέρουμε πώς θα το κάνουμε, θα γίνει ένα δυνατό. Αυτό θα κοπεί στο βίντεο. Θα γίνει μοντάζ. Να βάλω κανένα πίπι εκεί τώρα. Πώς το λένε, έχουμε... Είμαστε περίεργοι με το κινητό τώρα. Δεν πειράζει, να βάλουμε το εφημερίδα, δεν θα φαινόμαστε μετά. Θα γίνει προτζεκτάκι δυνατό στο μηχανάκι, το 54 τώρα. Τσιτωμένο. Θα το τσιτώσουμε. Θα κάνουμε ό,τι περισσότερο μπορούμε για ένα setup πιο κοντράδικο. Τώρα δηλαδή το setup είναι πιο βόλτα. Θα το δούμε αναλυτικά εδώ όλα στο YouTube και στο αμάξι. Θα δείτε αναλυτικά, άμα μπορέσουμε θα τραβήξουμε και στο συνεργείο στο Chester. Κάποια πλάνα, ό,τι μπορέσουμε κι εμείς. Εδώ έχει και το αεροπλάνο από εδώ, αυτούς τους πιλότους. Εδώ παιδιά, έχει πεθάνει. Από εδώ πας Μορφοβούνι, δεξιά πάνω. Το μεταξύ εδώ πάνω 23 βαθμούς, μέσα η Καρδίτσα έχει 32. Εδώ είναι ωραία, έχει δροσιά. Αν και το χειμώνα έχει τσουφόκι. Και αυτά που λέτε γενικά θα γίνουν προτζεκτάκια. Το 51 θα μείνει, επειδή κάποιος με ρώτησε άμα θα κάνουμε καμιά αλλαγή. Το 51 θα μείνει ως έχει. Δεν θα γίνει κάποια αλλαγή στο 51. Θα τους κλείσουμε κάνα παράδειγμα, ακούτε τίποτα.
Ότι θα κλείνουν Στο 51 το δεν τελώς. θα γίνει κάποια αλλαγή. Ωραία, μας πήρε κατήφορος. Να μην ακούγει το αέρας. Θα μείνει όπως έχει το 54. Το 51 και λέω. Στο 54 αλλαγή έρχεται και βίντεο με το ejection. Τώρα που Λογικά αυτό θα έχει ανέβει και πρώτο. Α, δεν ξέρω αν θα έχει ανέβει πρώτο ή θα το έχετε δει, θα το Πρόσεχε, δείτε. εδώ έχει πέταλα. Ξέχασα, εδώ έχει τις μαλακίες. Θα το δείτε και αυτό. Άμα θέλετε και άλλα autovlog, έχουμε και ωραίο story time με τα μάξι μια μέρα που την πατήσαμε. Μία νύχτα. Μια νύχτα. Μία νύχτα που είχε φως. Εκείνη τη νύχτα την είχαμε ψιλοπατήσει εμείς. Ένα story time ωραίο. Ωραία, κοίτα αυτό το Seat Cupra καινούριο. Και θα δούμε γενικά, γράψτε κάτω στα comments. Τώρα ξέρω ότι περισσότερο εδώ βλέπετε motovlog και τέτοια, δεν θέλετε αμάξια, εγώ το καταλαβαίνω. Αν κάποιος υπάρχει βέβαια που θέλετε να δείτε κάποια αλλαγή, ναι, κάτι στα αμάξια. Γενικότερα αυτό θα το δείξουμε έτσι για να δείτε και κάποιες αλλαγές. Κάτι. Αλλά το κανάλι θα μείνει για μηχανάκια. Το vlog θα μείνει το κανάλι, εντάξει, δεν είπαμε ότι θα το γυρίσουμε σαν αμάξι. Έχουμε, ναι. Κατεβαίνουν full αμάξι. Μπορεί το χειμώνα να κάνουμε και κανένα live, κανένα παιχνιδάκι, ίσως κανένα λολάκι ή Grand Turismo. Μπορούμε να κάνουμε άμα θέλετε Grand Turismo. Το χειμώνα θα έχει και live από Λαμία και τέτοια όταν θα πηγαίνουμε εντάξει, και τέτοια, αυτά είναι γνωστά εννοείται. Όσοι ξέρετε και εσείς θα πέρσι το χειμώνα. Το χειμώνα θα έχει πολύ πράγμα. Συζήτηση για μηχανάκια και τέτοια ήταν αυτά. Τώρα το καλοκαίρι τη βλέπουμε κιόλας. Δείξει και λίγο εδώ διαδρομή. Εδώ είναι ωραία η διαδρομή γενικά. Εδώ έχει στροφές και τέτοια. Αλλά εντάξει, full στροφή τώρα εδώ τεστάρεις τα φρένα. Μαλάκα που καλό είναι να προσέχουμε να μην τρέχουμε εδώ. Full. Γιατί εδώ πέρα έφυγες, πας στον κρεμό. Είναι πολύ επικίνδυνα, αλλά γενικότερα παιδιά είναι πολύ ωραία να κάνεις τέτοια βόλτα. Με αμάξι κυρίως, τώρα το μηχανάκι είναι δύσκολο. Τα μηχανάκια εντάξει είναι κανένα 90 χιλιόμετρα πήγαινε, έλα ρε παιδιά. Τώρα εδώ μετά έχει πέταλα. Εμείς από το χωριό είναι μακριά. Τώρα δεν φαίνεται και πολλά πράγματα παιδιά. Ό,τι βλέπετε τώρα ρε παιδιά, τράβα και εσύ όσο μπορείς καλύτερα. Οπότε εντάξει, πόση ώρα τραβάει τώρα? Τώρα είναι 6 λεπτά, θα σταματήσουμε λίγο, θα σας ξανασυνεχίσουμε. Μικρό θα είναι το βίντεο, δεν έχουμε να πούμε κάτι, δεν είναι κάποιο story, απλά έτσι το δοκιμάζουμε κι εμείς. Το δοκιμάζουμε. Για να δούμε αν σας αρέσει, σε κάποια έτσι διαδρομή καλή, δηλαδή τώρα αυτή η διαδρομή είναι καλή, τώρα είμαστε εδώ μέσα στα βουνά. Κάντε μια εγγραφή όλοι, ένα like, να υποστηρίξουμε, να ανεβούμε κι εμείς παραπάνω. Κοιτάξτε εδώ πέταλα. Για να συνεχίσουμε. Να συνεχίσετε να βλέπετε κι εσείς βίντεο γενικά. Άμα θέλετε, autovlog είναι εύκολο να γίνει γενικά. Ναι. Με κάποιο story time να το συνδυάσουμε για να βλέπετε και κάτι έτσι. Σίγουρα θα κάνουμε story time, τώρα ας πούμε δεν είναι. Γιατί εντάξει, project είναι να δείτε και από τα αμάξι. Εντάξει, εμείς δεν έχουμε κανένα αμάξι. Αυτά απλώς θα τα δείχνουμε όσο μπορούμε. Μπορεί να τραβάμε και στο master εκεί τίποτα. Τέτοια πραγματάκια, αν θέλετε. Όσο γίνεται να. Αλλά εννοείται ότι το κανάλι θα μείνει για μηχανάκια. Για μηχανάκια, ναι. Θα δείτε προτζεκτάκια δυνατά. Μείνετε το χειμώνα. Συνεχίζουμε δυνατά για τα μπλουζάκια. Τώρα που το θυμήθηκα για εσάς που ρωτήσατε, για τα μπλουζάκια θα βγάλουμε, αλλά τώρα δεν ξέρω πότε. Γενικά με τη δουλειά και αυτά είμαστε και εμείς τρέχουμε. Τώρα το χειμώνα οπωσδήποτε το χειμώνα. Ναι, θέλουμε να βγάλουμε γενικά. Αυτά παιδιά, τώρα θα σταματήσουμε, θα τραβήξουμε πιο κάτω άλλο λίγο. Later. Λοιπόν, κάπου εδώ είμαστε τώρα στο τέλος από το vlog. Φτάνουμε τώρα πίσω στη βάση. Πείτε μου τώρα, δεν έχει κάτι να δείτε ο δρόμος. Πείτε μας τη γνώμη σας, γράψτε ένα comment από κάτω άμα θέλετε και άλλα autovlog. Και με άλλα αμάξια, έχουμε και άλλα αμάξια που μπορείτε να δείτε. Δεν έχει τώρα κάτι πάρα πολύ τρελό ή σπάνιο, αλλά οκ. Πείτε μας τη γνώμη σας άμα σας άρεσε και άμα θέλετε να ξαναδείτε. Και γράψτε και ένα comment άμα θέλετε να ξαναδείτε και τα project που είπα πριν, που σκοπεύουμε να κάνουμε. Για το μηχανάκι θα τα δείτε σίγουρα. Στα μηχανάκια είναι σίγουρα, εντάξει, γιατί είναι το θέμα του καναλιού. Εντάξει, εδώ δεν είναι. Στα αμάξια γράψτε στα σχόλια παιδιά, μας βοηθάνε. Κάτι για κανένα σχόλιο, κάτι και να αλλάξει το βίντεο, μια εγγραφούλα. Να γινόμαστε καλύτεροι κι εμείς. Γράψτε στα σχόλια ό,τι θέλετε. Σύντομα έχουμε στο πρόγραμμα να πάρουμε και μια κάμερα. Θα δούμε βέβαια τι θα κάνουμε αυτό το θέμα. Από χειμώνα, ναι. Από χειμώνα κάτι θα κάνουμε. Λοιπόν, αυτό είναι το βίντεο, ελπίζω να σας άρεσε. Αν σας άρεσε, κάντε μια εγγραφούλα, πατήστε ένα like όπως είπα και πριν.
κάντε ένα σχόλιο για το πώς σας φάνηκε. Και τώρα τα λέμε στο επόμενο βίντεο, το οποίο σίγουρα θα είναι motovlog κατά 99%. Οπότε